παρακολουθούν από κοντά όλες αυτές τις εξελίξεις. Θέλω να σας πω ότι εγώ προσωπικά αισθάνομαι συγκλονισμένος, γιατί είναι ένας κύκλος του αίματος που φαίνεται ότι κάποιοι επιθυμούν να το συνεχίσουν. Τι εννοείτε, κύριε Παπουτσί, τι εννοείτε ότι είναι ένας κύκλος αίματος που κάποιοι θέλουν να τον συνεχίσουν? Εννοείτε κάτι συγκεκριμένο? Συγκεκριμένους δράστες εννοείτε? Εννοώ ότι είτε οι δράστες που έρχονται από το χώρο του οργανωμένου εγκλήματος είτε από το χώρο της τρομοκρατίας έχουν επιλέξει την συνέχεια του κύκλου του αίματος. Δηλαδή, κύριε Παπουτσί, εννοείται ότι δεν αποκλείεται να προέρχονται οι δράστες από το χώρο της τρομοκρατίας? Είστε σαφείς σε αυτό? Είμαι απολύτως σαφής ότι αυτή τη στιγμή συνεχίζονται οι έρευνες, αλλά η χρήση των Καλάζνικοφ οδηγεί σε συμπεράσματα που αυτή τη στιγμή δεν μπορεί κανείς να τα επιβεβαιώσει, αλλά οδηγεί όμως σε ενδείξεις πολύ σοβαρές, γιατί Καλάζνικοφ χρησιμοποιούν και οι ομάδες του οργανωμένου εγκλήματος που δρούν και η τρομοκρατία. Γι' αυτό το λόγο, επαναλαμβάνω, οι έρευνες θα συνεχιστούν όλη τη νύχτα μέχρι να βρεθούν όλες οι ενδείξεις εκείνες που θα μας οδηγήσουν σε ασφαλή συμπεράσματα. Μάλιστα. Μέχρι τότε όμως, εκείνο το οποίο έχω να πω εγώ είναι ότι πρέπει το σύνολο της ελληνικής κοινωνίας να εκφράσει τον αποτροπιασμό του σε αυτό το έγκλημα, γιατί είναι έγκλημα αυτό το οποίο συνέβη. Χάθηκε η ζωή ενός ανθρώπου και φοβάμαι ότι κινδυνεύουν και όλοι οι αστυνομικοί, οι οποίοι αυτή τη στιγμή δίνουν τη μάχη τους για την προστασία των πολιτών. Κύριε Παπουτσί, είστε σαφείς και είναι πολύ σημαντικό αυτό το οποίο μας είπατε εσείς, γιατί εσείς έχετε τις πληροφορίες, ότι αφήσατε ανοιχτά όλα τα ενδεχόμενα, να πρόκειται για εγκληματική ενέργεια που προέρχεται από τους χώρους του κοινού ποινικού δικαίου, αλλά και ότι μπορεί να προέρχεται από τους χώρους της τρομοκρατίας.